Λοιπόν, κυρίες και κύριοι, τώρα νομίζω πως ήρθε μια πολύ ωραία ώρα, μια γλυκιά ώρα να μάθουμε να φτιάχνουμε στο σπίτι όσοι βρισκόμαστε τα Σαββατοκύριακα ή όποτε ξεκλέβουμε λίγο χρόνο. Να μάθουμε να φτιάχνουμε το πεντανόστιμο cheesecake της Κυριακής Ανδρεάδη. Κυριακή μου, τι κάνεις, πώς είσαι κούκλα μου? Σήμερα θα μας φτιάξεις έμαθα ένα υπέροχο γλυκό. Ισχύει? Ναι. Γεια σου κορίτσι μου. Ναι, γεια σου κούκλα μου. Το οποίο είναι το γνωστό gingerbread αλλά σε cheesecake μορφή. Τέλεια. Να πούμε στον κόσμο ότι τη βάση με τα μπισκότα την κάναμε σε προηγούμενη εκπομπή, την προηγούμενη Κυριακή. Οπότε, όσοι δεν έχετε δει τη συνταγή ή δεν τη θυμάστε ή δεν την έχετε γράψει, μπορείτε να ανατρέξετε στο YouTube στην playlist παρέα με τη Φένια. Είναι η τελευταία εκπομπή, η πιο πρόσφατη, η πρώτη τελευταία, για να μπορέσετε να δείτε τη συνταγή με τα μπισκότα. Έτσι ακριβώς. Παρ' όλα αυτά, βάλαμε τους τίτλους με τα υλικά για τα μπισκότα και σήμερα. Οπότε, με τη βοήθεια του κοντρόλ, αν θέλουμε, να κάνουμε ένα πέρασμα τους τίτλους και για τα μπισκότα. Σε περίπτωση που κάποιος θέλει τσακ-τσακ να τα τραβήξει μια φωτογραφία, να το κάνει. Ωραία. Λοιπόν, οπότε εγώ κάνω τη συνέχεια. Λοιπόν, τώρα θα τρίψετε τα μισά μπισκότα από αυτά που έχω στη συνταγή. Θα τα βάλετε μέσα, που Φένια, για πες. Στην μπασίνα. Μπράβο Φένια. Λοιπόν, έτσι. Θα μάθεις πολλά μαζί μου. Εννοείται. Λοιπόν, οπότε είπαμε τα μισά μπισκότα τριμμένα και θα βάλετε περίπου 80 γραμμάρια βούτυρο μέσα. Εάν δεν θέλετε, μπορείτε να χρησιμοποιήσετε ένα άλλο υλικό. Εγώ απλά το λέω. Τώρα αυτό θα απορροφήσει όλο το βούτυρο και θα το βάλουμε σε ένα σκεύος ώστε να το δώσουμε μορφή και να στερεοποιηθεί. Λοιπόν, για το τι σκεύος θα βάλετε και πόσο μεγάλο θα είναι δικό σας. Το τι ακριβώς έχετε στο μυαλό σας. Ναι, είναι η επιλογή σας. Λοιπόν, εμένα έχει γίνει αυτό εδώ πέρα θα μπει. Εγώ το έχω κάνει σε μικρή έκδοση γιατί μου αρέσουν τα πιο ιδιαίτερα, αλλά μπορεί να γίνει και σε πιο μεγάλη έκδοση, έτσι. Το συγκεκριμένο, εγώ το θέλω με χοντρή βάση. Λοιπόν, το απλώνετε, όμως επειδή χρειάζεται λίγο χρόνο για να στερεώσει, θα το βάλετε στο ψυγείο. Εγώ έχω έτοιμο ήδη και έχει κρυώσει. Λοιπόν, θα γίνει όπως βλέπετε μέσα σε ένα, δεν ξέρω, στη τσέρκη, σε οτιδήποτε σας αρέσει. Μπορεί να είναι και ένα χριστουγεννιάτικο σαν μέγεθος. Λοιπόν, αυτό που θα δείτε με αυτό το υλικό που σας προανέφερα και σαν γέμιση και όλα αυτά που θα κάνουμε είναι για αυτό το μέγεθος, δηλαδή περίπου 15 με 20 εκατοστά. Τώρα, θα βάλουμε σε μία άλλη μπασίνα για να κάνουμε την κρέμα μας. Εντάξει. Λοιπόν, έχω βάλει 2 φορές άχνη, έχει σημασία γιατί η μισή άχνη θα ανακατευτεί με τα μπαχαρικά, τα οποία είναι, εδώ έχω 1/8 από μοσχοκάριδο, γαρίφαλο και κάρδαμο. Ωραία. Και τα βάζω στα 40 γραμμάρια που είναι η άχνη μας, μισό κουταλάκι κανέλα και μισό κουταλάκι τζίτζερ. Λοιπόν, θα ανακατεύουμε. Επειδή είναι μικρό το σκεύος, δεν χρειάζεται, να πω την αλήθεια, να το βάλω. Αν σας δυσκολεύει, το βάζετε στην μπασίνα. Δεν έχει διαφορά. Απλά θέλω να ομογενοποιηθεί. Λοιπόν, θα ρίξετε μέσα και τα 170 γραμμάρια, τα οποία είναι κρέμα, τυρί. Λερωθήκαμε λίγο. Κυριακή μου, να ρωτήσω, η κρέμα τυρί είναι το λεγόμενο μασκαρπόνε? Μπορείτε να βάλετε και μασκαρπόνε, αλλά υπάρχει και κρέμα τυρί. Μπορούμε να βάλουμε και... Μασκαρπόνε είναι κάτι άλλο. Ωραία. Και ερώτηση ακόμα μία. Μπορούμε να βάλουμε και Φιλαδέλφια? Ναι, αλλά ανάλατη.
δεν θα βάλετε κάτι με αλάτι αυτή τη στιγμή, μόνο αυτό. Οπότε, ναι. Οπότε καλύτερα κάνουμε αυτό που προτείνεις. Εντάξει. Κρέμα τυρί υπάρχει. Νομίζω ότι δεν μας ενοχλεί αυτή τη στιγμή αν θα είναι μασκαρπόνε, αν θα είναι κρέμα τυρί, αν θα είναι Φιλαδέλφια, τύπου Φιλαδέλφια, οτιδήποτε, τέλος πάντων κρεμώδες τυρί με λίγα λόγια, τα οποία απλά θα σας βοηθήσει για να γίνει το cheesecake σας εύκολο. Δεν σας βάζω πολλά υλικά και πολλά πράγματα από ό,τι είδατε, γιατί θέλω να κάνετε κάτι εύκολο και γρήγορο. Δεν θέλω να σας βάζω σε διαδικασίες. Σήμερα λίγο όμως θα μας δυσκολέψει, η αλήθεια είναι, γιατί έχω βάλει πιο σφιχτό, όπως είπες, τυρί, κρεμώδες, οπότε, ναι. Θα πάρει και αυτό ένα χρώμα, όπως είναι το τζίτζερ και όλα αυτά, θα γίνει λίγο καφετί. Δεν θα είναι άσπρο, λόγω του ότι έχουμε βάλει κανέλα, γαρίφαλο, δεν μπορεί να γίνει και να είναι άσπρο, να πω την αλήθεια. Θα δώσετε λίγο χρόνο στο μείγμα σας, για να πάρει αυτή τη μορφή που βλέπετε εδώ. Θα είναι σαν μούκα. Φαίνεται πεντανόστιμο, να ξέρεις. Αχ, να σε είχαμε εδώ. Τώρα αυτό είπα. Έπρεπε, ναι. Όχι τίποτα άλλο. Θα γλυκαίναμε και τους καλεσμένους. Θα τους δίναμε κάνα γλυκό. Η απογευματινή ώρα είναι κατάλληλη για γλυκό. Βρε, όλες τις ώρες είναι ιδανική, πίστεψε με, για γλυκό. Δεν νομίζω να υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που λένε όχι σε ένα γλυκό. Καλά, και το κοντρόλ λέει, εννοείται, λέει, πως και σε εμάς, λέει, θα έδινες. Καλά, εννοείται αυτό. Γίνεται. Λοιπόν, αυτούς θα τους έδινα λίγο παραπάνω, γιατί έχουν μεγάλη υπομονή. Λοιπόν, Κυριακή, μου έχεις 1,5 λεπτό πολύτιμο. Ωραία. Λοιπόν, έτσι κι αλλιώς δεν θα χρειαστούμε και παραπάνω. Το βάζουμε σε μία σακούλα. Εγώ θα το βάλω σε σακούλα, γιατί θέλω να αλλάξω το σχήμα. Να μην κάνω το σχήμα το κλασικό. Ωραία. Εσείς, άμα θέλετε, μπορείτε να συνεχίσετε στο τσέρκι που έχετε. Τώρα, λόγω χρόνου και για εμφάνιση περισσότερο, εγώ σας το κάνω επιτόπου. Δεν θα καθαρίσουμε όλη την μπασίνα αυτή τη στιγμή. Λοιπόν, για να το βλέπετε πώς το γυρίζω γύρω-γύρω και πώς το κάνω, να μαθαίνουμε και 5 πράγματα παραπάνω. Λοιπόν, και κάνουμε σχηματάκια που μας αρέσουν. Εγώ στην προκειμένη κάνω σαν λουλουδάκια, στο πάρουμε, να εμφανίζεται, το οποίο θα το αχνίσω από πάνω με κανέλα. Εμένα μου αρέσει η κανέλα, αν δεν σας αρέσει μπορείτε να μην βάλετε. Είναι μια πρόταση δικιά μου. Η γεύση είναι υποκειμενικό πράγμα, έτσι κι αλλιώς. Λοιπόν, οπότε έχω κάνει εγώ το cheesecake, τώρα θα το ομορφύνουμε, να το πω αλλιώς. Μπορείτε να βάλετε ζαχαρωτά, εγώ έχω κάνει ελατάκια, παράδειγμα. Μπορείτε να βάλετε ζαχαρωτά, μπορείτε να βάλετε καραμελίτσες, μπορείτε να βάλετε τυρούς καρπούς, μπορείτε να βάλετε οτιδήποτε είναι κοντά στο γευστικό σας πεδίο. Εγώ θα βάλω και νυφάδες, γιατί είμαστε Χριστούγεννα. Έχουμε κάνει και νυφάδες, εννοείται ζαχαρωτές. Λοιπόν, και θα βάλουμε τα λουλουδάκια μας, να αλλάξουμε λίγο το χρώμα. Σας έχω πει πάρα πολλές φορές ότι η ομορφιά και το ντεκόρ είναι υποκειμονικό, οπότε πρέπει εσείς οι ίδιοι να δείτε τι σας αρέσει. Κυριακή μου, είναι υπέροχο αυτό που έχεις φτιάξει, λαχταριστότατο. Να κρατήσουμε τη συνταγή. Ξαναπενθυμίζω, η συνταγή για τα μπισκότα βρίσκεται σε προηγούμενη εκπομπή, την οποία μπορείτε να βρείτε στο YouTube. Κυριακή μου, πρέπει να σε αφήσουμε.
Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είσαι υπέροχη, πολύ γλυκούλα. Δεν σου λέμε καλές γιορτές, θα σε ξανά έχουμε μαζί μας. Εννοείται. Έχουμε και την άλλη εκπομπούλα, η οποία θα είναι εορταστική φυσικά. Εννοείται. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Φιλάκια. Φιλάκια, καλή σας συνέχεια. Bye.